Llega el momento más ansiado para el aspirante a masón. Es el rito de iniciación, un bautizo simbólico por el que entrará a formar parte de la... Σήμερα το αφιέρωμά μας στο τραγικό των αισθημάτων. Κύριο χαρακτηριστικό της ταινίας είναι η ηρωνία. Δεν πρόκειται βέβαια εδώ για την αυτοϋποτιμητική ηρωνία του Πασκάλ, ούτε για την απρόσωπη ηρωνία του Κίρκενγκαρντ ή το σαρκασμό του Καρλάιλ, αλλά για την ηρωνία της απλής ασυναρτησίας, όπου η ηρωνική τεχνική βασίζεται στην χωρίς κόλλια αντιπαράθεση μια σειράς από αντιφατικές προτάσεις, ατέριαστες εικόνες και αλαλουντζίδικες επινενοήσεις. Αξίζει να συμμετέχει. Δεν πείστε ότι είμαι το παιδάκι που βάλα να φωνάει τα πράγματα. Το ποιος είναι αυτό. Αυτός θα πρέπει να παίξω ένα ρόλο. Θα παίξω το φάμο. Ιουλιέτα, για κοίτα στο παράθυρο τι φως έχει προβάλει. Ρωμαίο, Ρωμαίο, είμαι από την άλλη. Μικρή ανόητη. Από τότε που ανακάλυψα το πέστε χόντες, τέρμα η πιτηρίδα. Γιατί η καράφλα πιτηρίδα δεν πιάνει. Τι? Όλοι έχουν κάποια φωνή. Άλλος λιγότεροι, άλλος περισσότεροι. Άλλος πιο καλλιεργημένη και άλλος πιο μη καλλιεργάσιμη φωνή. Όταν εκλαμβάνεις την αγάπη του κόσμου, είναι ό,τι καλύτερο. Με όλη την ειλικρίνεια που με διαπρέπει αυτή τη στιγμή, θα σας το πω. Γιατί θα έχεις και πρόβλημα, εντάξει είναι και ο κόσμος.